Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα πρόβλημα γενικότερο όσον αφορά την έλλειψη των αιθουσών, τη δυσλειτουργία που δημιουργείται από αυτό. Οι εκδικάσεις των υποθέσεων προς Θεού και οι δικαστές καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια προκειμένου πραγματικά να απονέμε τη δικαιοσύνη χωρίς προσκόμματα, χωρίς δυσκολίες που έχουν να κάνουν με λειτουργικά και τεχνικά προβλήματα. Οι αίθουσες, όπως ξέρετε, είναι περιορισμένες. Το δικαστικό μέγαρο εξυπηρετεί τις δικασίμους του πρωτοδικείου και του εφετείου. Αντιλαμβάνεστε τώρα, όταν έχουμε δίκες με τόσους πολλούς κατηγορούμενους, με τόσους πολλούς μάρτυρες, που συνοστίζονται οι άνθρωποι. Δεν είναι δηλαδή συνθήκες αυτές για να μπορέσουν και οι δικαστές να απονείμουν δικαιοσύνη όπως ο νόμος τους ορίζει. Παρά την σοβαρότατη προσπάθεια που οι ίδιοι καταβάλουν κάτω από αυτές τις συνθήκες. Αντιλαμβάνεστε τώρα τη δυσκολία και τη δική μας. Σε δύο έδρανα να συνοστιζόμαστε 10 δικηγόροι, προκειμένου να, είτε να ασκήσουμε τα καθήκοντά μας όσον αφορά τις ερωτήσεις των μαρτύρων, να αγορεύσουμε. Υπάρχει πρόβλημα. Και σήμερα η διακοπή βέβαια έχει λάβει χώρα διότι δύο εκ των κατηγορουμένων δεν είχαν συνήγορο, οπότε το δικαστήριο οφείλει λόγω της, του είδους της υπόθεσης, κακουρηματικού χαρακτήρα δηλαδή, θα έπρεπε να έχουν οπωσδήποτε συνήγορο. Και διορίστηκαν αυτεπαγγέλτως δύο συνήγοροι, οπότε χρειάζονται χρόνο προετοιμασίας προκειμένου να λάβουν γνώση της δικογραφίας για να μπορούν να ασκήσουν τα καθήκοντά τους. Αυτός είναι ο λόγος της διακοπής. Κάθε φορά που μια υπόθεση φτάνει στο ακροατήριο με ένα βούλευμα που διαλαμβάνει στο σκεπτικό του ενδεχομένως και περιστατικά τα οποία μπορεί να μην έχουν αυτή την πραγματική αποτίμηση όσον αφορά την αξιολόγηση είτε των καταθέσεων είτε των πραγματικών περιστατικών. Αυτού του είδους ο εντελεχής έλεγχος θα λάβει χώρα στο ακροατήριο. Επομένως, ευελπιστούμε ότι η υπόθεση αυτή θα έρθει στα μέτρα της. Δηλαδή, πραγματικά, αφού διαχωριστούν κάποιες περιπτώσεις πραγματικών περιστατικών όπου θα πρέπει το δικαστήριο να ενσκύψει προκειμένου τελικώς να διαπιστώσει αν υπήρξε ή δεν υπήρξε η παράβαση η οποία αποδίδεται στους εντολείς μας. Στη συνέχεια λοιπόν, εφόσον κρίνει ότι συντρέχουν οι προϋποθέσεις για να αποδώσει κάποιες από τις πράξεις, τότε αυτές θα τις αποδώσει στο πλαίσιο που επιβάλλεται από τον νόμο να τις αξιολογήσει. Πράγματι, από το πρωί αναμένουμε την έναρξη εκδίκασης υπόθεσης. Κάποιοι εκ των κατηγορουμένων δεν είχαν δικηγόρο, με αποτέλεσμα, όπως υποχρεούται το δικαστήριο, να διορίσει αυτεπαγγέλτως δικηγόρους, οι οποίοι βεβαίως, όπως προβλέπει ο κώδικας ποινικής δικονομίας, θα πρέπει να μελετήσουν τη δικογραφία για να μπορέσουν να υπερασπιστούν τους εντολείς τους. Δυστυχώς, για άλλη μια φορά αναδεικνύεται το μεγάλο έγιμα το οποίο υφίσταται, στο οποίο η πολιτεία δυστυχώς δεν έχει κάτι να εισφέρει. Σε μια τόσο σοβαρή δίκη, με τόσους πολλούς παράγοντες, δικηγόρους, κατηγορουμένους, δεν υφίσταται μια αίθουσα για να μπορεί αυτή η δίκη να λάβει συνθήκες δικαίας δίκης, με αποτέλεσμα να τίθεται σοβαρά θέματα που αφορούν και τον τρόπο διεξαγωγής της δίκης. Ακόμα και το ίδιο το δικαστήριο έχει έρθει σε εξαιρετικά άβογη θέση. Νομίζω ότι πλέον δεν πρέπει να κοφεύουμε. Μιλάμε για πολύ σοβαρές καταστάσεις και αντί η πολιτεία μονοσήμαντα να θέτει το κέντρο του ενδιαφέροντος στις αναβολές που δήθεν ζητούν οι δικηγόροι, καλό είναι να δουν σοβαρά τα πράγματα στο Ηράκλειο να μπορούμε να διεξάγουμε δίκες με ευπρέπεια για να μπορούμε και εμείς και το δικαστήριο το 2023 να εκπροσωπούμε και το δικαστήριο να κρίνει με βάση τη δικαιοκρατούμενη ποινική διαδικασία. Ο ισχυρισμός, ο οποίος αρθρώνει από το αφετήριο σημείο της ποινικής διαδικασίας, είναι ότι είναι αθώος. Αυτό δεν είναι κάτι τυχαίο. Από όλα τα αποδεικτικό υλικό, το οποίο είναι συντριπτικό κατά την άποψή μας και έχει σφερθεί από το αφετήριο σημείο της ποινικής διαδικασίας, προκύπτει ότι ο εντολέας μας, ο οποίος ασκεί μια αρκετά επικερδή επαγγελματική δραστηριότητα, είναι εισαγωγέας αυτοκινήτων, στα πλαίσια των συναλλαγών του αυτών και μόνο ήρθε σε επαφή με τους δύο παθόντες. Όλα αυτά τα έσοδα, τα οποία δίθεται φέρονται ως έσοδα, δεν είναι έσοδα. Είναι απλά διακίνηση χρημάτων στο λογαριασμό του. Υπάρχουν πάρα πολλά νομικά θέματα στη συγκεκριμένη υπόθεση. Δυστυχώς το βάρος των κατηγοριών δεν είναι ανάλογο του αποδεικτικού υλικού που έχει συγκεντρωθεί, με κορύφωμα την απαλλαγή όλων των κατηγορουμένων από την κατηγορία της εγκληματικής οργάνωσης, η οποία σημειωτέων και ως προς τον τρίτο κατηγορούμενο αποτέλεσε την αιτία για να κρατηθεί προσωρινά μέχρι την εξαντλήσωση του 18 μήνου. Αυτό, κατά την άποψή μας, αποδεικνύει πρώτον ότι μιλάμε για μια υπερτροφική παρουσίαση της υπόθεσης, αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό το οποίο αναμένουμε από το δικαστήριο και είμαστε βέβαιοι ότι θα γίνει είναι ότι θα υπάρξει η αναγκαία στο κράτος δικαίου εξατομίκευση και στο τέλος ο κάθε κατηγορούμενος είτε θα κριθεί για αυτό που έκανε ή θα αθωωθεί αν αυτό που έκανε δεν υπάγεται σε κάποιο κανόνα ποινικού δικαίου.